Κύριε Τότο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή. Θα ήθελα να μας δώσετε για αρχή μια επισκόπηση της εταιρείας σας, περιγράφοντας τις κύριες δραστηριότητες της, όπως είναι η ανάπτυξη λογισμικού ή η διαχείριση έργων πληροφορικής ή οτιδήποτε άλλο κάνετε στο τομέα της παροχής υπηρεσιών. Καλησπέρα, χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να πούμε ότι η Trust είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε το 2006. Είναι μια εταιρεία η οποία παρέχει υπηρεσίες και λύσεις πληροφορικής στα θέματα ψηφιακού μετασχηματισμού των επιχειρήσεων, δίνοντας υπηρεσίες οι οποίες έχουν να κάνουν τόσο με τις υποδομές των επιχειρήσεων, μεταφέροντας δηλαδή υποδομές από τα data centers των επιχειρήσεων και των οργανισμών στο cloud, δίνοντας λύσεις που έχουν να κάνουν με την εξάλληψη της χρήσης χαρτιού και την αυτοματοποίηση των διαδικασιών και αναπτύσσοντας λύσεις με την αξιοποίηση machine learning και artificial intelligence σε θέματα βιομηχανίας, σε θέματα παρακολούθησης υπογείων υδάτων, σε θέματα αξιοποίησης και βελτιστοποίησης κατανάλωσης ενέργειας, και έχουμε ένα πελατολόγιο το οποίο εκτείνεται σε όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα και σε Ελλάδα και εξωτερικό, όπως είναι τράπεζες, βιομηχανίες, ναυτιλία, εμπορικές εταιρείες, αεροδρόμιο και ούτω καθεξής. Έχετε παρουσία και σε κάποιες χώρες του εξωτερικού και αν ναι, σε ποιες θα θέλετε να μας πείτε? Ναι, υπάρχει κύρια δραστηριότητα που είναι στην Ελλάδα, αλλά έχουμε παρουσία και στον Καναδά, από την οποία εταιρεία στον Καναδά καλύπτουμε τις δραστηριότητες και υπηρεσίες ουσιαστικά σε όλη τη Βόρεια Αμερική, Ηνωμένες Πολιτείες και Καναδά. Το αντικείμενο παραμένει το ίδιο, δηλαδή υπηρεσίες που έχουν να κάνουν με ανάπτυξη λύσεων και εφαρμογών, υπηρεσίες διαχείρισης δεδομένων και υπηρεσίες υποστήριξης πληροφοριακών συστημάτων και σύνθετων συστημάτων on-premises και cloud. Ωραία. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε κάποιες λεπτομέρειες σχετικών με τυχόν έργα, σχετικά με το περιβάλλον που αναλαμβάνεται επί του παρόντος, όπως είναι η ανάπτυξη βιώσιμων εφαρμογών και λύσεων? Βεβαίως. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι τα περισσότερα έργα τα οποία κάνουμε έχουν την βιωσιμότητα στον πυρήνα τους, καταρχήν διότι η έννοια του ψηφιακού μετασχηματισμού έχει αυτή την έννοια της βελτιστοποίησης των πόρων, είτε αυτοί είναι πόροι ενέργειας, είτε είναι πόροι πληροφορικής, είτε είναι ανθρώπινοι πόροι, είτε είναι ένας συνδυασμός αυτών. Πιο συγκεκριμένα όμως έχουμε αναπτύξει μια λύση παρακολούθησης του βάθους και της ποιότητας των υπογείων υδάτων, την οποία ονομάζουμε Water Underground, την οποία έχουμε εφαρμόσει σε δήμους και σε βιομηχανίες. Ουσιαστικά αυτή η λύση τι κάνει? Παρακολουθεί το βάθος οποιοδήποτε γεώτρησης και όλο το περιβάλλον διαχείρισης αυτού του κομματιού, μαζί με τα εξαρτήματα τα οποία υπάρχουν, και επίσης παρακολουθεί και την ποιότητα του νερού, pH, οξύδια, κολλημότητα κτλ. Αυτό λοιπόν όλο το κομμάτι, χρησιμοποιώντας αλγορίθμους μηχανικής μάθησης, δίνει και μία πρόβλεψη short term και long term για το βάθος της γεώτρησης και για την πορεία του υδροφόρου ορίζοντα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι επειδή το νερό είναι ένα βασικό κομμάτι των πόρων που χρειάζονται διαχείριση, μια τέτοια λύση είναι πάρα πολύ χρήσιμη σε διάφορα σημεία στην Ελλάδα και όχι μόνο, γιατί το νερό έχει θέμα σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι μια λύση την οποία την αναπτύξαμε, ξεκινήσαμε το 2020, σε ένα παγκόσμιο διαγωνισμό που έγινε από την IBM και υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών, η οποία βγήκε 4η στην Ευρώπη και 16η στον κόσμο ανάμεσα σε 8.000 προτάσεις. Είναι σχεδιασμός, ανάπτυξη, υλοποίηση, όλοι από την Trust. Πώς αξιολογεί η εταιρεία σας τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της στο πλαίσιο δραστηριοτήτων πληροφορικής, όπως η κωδικοποίηση ή η διαχείριση διακομιστών? Καταρχήν να πούμε το εξής. Εμείς πρεσβεύουμε με την αξιοποίηση τεχνολογιών από τους μεγάλους προμηθευτές παγκοσμίως, όπως είναι η Microsoft, όπως είναι η Amazon, όπως είναι η Google, η IBM, την αξιοποίηση και τη χρήση όσο γίνεται λιγότερων
πόρων εσωτερικά στα data centers των οργανισμών, που σημαίνει λιγότερη κατανάλωση ενέργειας, που σημαίνει λιγότερη χρήση φυσικών πόρων κλπ. Και αυτό γιατί τα μεγάλα data centers, όπως είναι τα data centers της Microsoft, της Google, της Amazon κλπ, έχουν φροντίσει για για το ελάχιστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα, και αν σε βάθος χρόνου υπάρχουν σχέδια για μηδενικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Πηγαίνοντας λοιπόν υποδομές οι οποίες βρίσκονται τοπικά στα data centers των επιχειρήσεων και των οργανισμών στο cloud, εν τη γενές τους συμβάλλουμε σε όλο αυτό το κομμάτι της περιβαλλοντικής διαχείρισης. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι ότι οι λύσεις ψηφιακού μετασχηματισμού υπολογίζουν ότι θα πρέπει να μειωθεί όσο γίνεται η χρήση του χαρτιού σε έναν οργανισμό. Και όλοι ξέρουμε πόσο μεγάλο όφελος είναι η ελαχιστοποίηση της χρήσης χαρτιού σε έναν οργανισμό. Σε περίπτωση απροσδόκητων αλλαγών στα σχέδια πληροφορικής ή ζητημάτων που σχετίζονται με τη τεχνολογία λόγω απρόβλεπτων περιστάσεων, όπως δυσμενείς καιρικές συνθήκες κλπ., ποια πρωτόκολλα εφαρμόζει η εταιρεία σας? Η Intrust είναι επιστοποιημένη κατά ISO 9001, που έχει να κάνει με την ποιότητα των παρεχομένων υπηρεσιών, και κυρίως 22.301, που είναι το κομμάτι του business continuity. Αυτό το συγκεκριμένο ISO προσφέρει και επιστοποιεί τη δυνατότητα αδιάλειπτης παροχής υπηρεσιών προς τις εταιρείες πελάτες μας, για οποιαδήποτε από τους τομείς των υπηρεσιών που παρέχουμε. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι αξιοποιώντας multi-cloud τεχνολογίες, δηλαδή πολλαπλούς cloud providers, και τις εσωτερικές διαδικασίες τις οποίες έχουμε αναπτύξει και οι οποίες είναι υποχρεωτικές για να μπορείς να πάρεις ένα ISO όπως είναι το ISO 22301, σε συνδυασμό με το ISO 27001 για ασφάλεια, διότι από τη στιγμή που πηδάς από τοπικές υποδομές στο cloud, το θέμα της ασφάλειας είναι κρίσιμο, βοηθάει στο να μπορέσουμε να προσφέρουμε αυτού του είδους υπηρεσίες αδιάλειπτα σε όλες τις εταιρείες πελάτες μας. Έχετε και κάποια ειδική ασφαλιστική κάλυψη για πιθανές διαταραχές στις λειτουργίες πληροφορικής που προκαλούνται από περιστατικά που σχετίζονται με τις καιρικές συνθήκες, όπως ήταν οι καταιγίδες ή διάφορες καιρικές συνθήκες ή διακοπές ρεύματος? Βεβαίως είναι απαραίτητη αυτή η ασφάλιση της επιχειρηματικής δραστηριότητας και η ασφάλιση των κινδύνων, και μάλιστα όταν έχουμε κάποιους πελάτες οι οποίοι είναι εργοστάσια, οι οποίοι θέλουν πιο ειδικούς ασφαλιστικούς όρους, καλυπτόμαστε και το προσωπικό το οποίο επισκέπτεται αυτούς τους χώρους εργασίας, και αυτό με ειδικά ασφαλιστήρια συμβόλαια. Όσον αφορά τώρα το προσωπικό της εταιρείας, έχετε εφαρμόσει κάποιες πολιτικές απομακρυσμένης εργασίας? Είναι σαφέστατο ότι πλέον από τον COVID και μετά ο υβριδικός τρόπος εργασίας πλέον είναι η νέα νόρμα στην εργασία. Δεν νοείται να υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν αποκλειστικά εργαζόμενους εντός εταιρείας μόνο. Το υβριδικό μοντέλο είναι μια καινούργια πραγματικότητα και είναι αυτό το οποίο ακολουθούμε και εμείς. Επίσης είναι ξεκάθαρο ότι η αξιοποίηση των τεχνολογιών για απομακρυσμένες συναντήσεις διαφόρων παρόχων βοηθάει όλη αυτή την προσπάθεια, διότι βοηθάει στην ελαχιστοποίηση της μετακίνησης του προσωπικού, βοηθάει στην μεγαλύτερη οικονομία χρόνου και χρήματος για την παροχή, για τη δημιουργία των συναντήσεων, και βεβαίως βοηθάει στην καλύτερη συνεργασία μεταξύ των εργαζομένων που βρίσκονται σε πολλά διαφορετικά σημεία σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν κάποιες εσωτερικές πρακτικές βιωσιμότητας εντός της εταιρείας σας, συμπεριλαμβανομένων μέτρων εξοικονόμησης ενέργειας, αποδοτικής χρήσης υπολογιστή, μείωσης χαρτιού και οτιδήποτε άλλο μπορεί να υπάρξει? Όλα τα προηγούμενα που αναφέραμε, δηλαδή η αξιοποίηση του cloud, γιατί και εμείς στις εσωτερικές μας υποδομές χρησιμοποιούμε το cloud, άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε ελάχιστο εξοπλισμό πληροφορικής στο κεντρικό data center, που σημαίνει λιγότερη κατανάλωση ενέργειας για την ψήξη, λιγότερο χρόνο λειτουργίας και ούτω καθεξής. Επίσης, η αξιοποίηση των ψηφιακών εργαλείων για τις συναντήσεις.
αυτό που κάνουμε τους πελάτες το κάνουμε και εσωτερικά με όλα αυτά τα εργαλεία. Και η αυτοματοποίηση των διαδικασιών και η μείωση όσο το δυνατόν της χρήσης χαρτιού, που όλα αυτά είναι υπηρεσίες τις οποίες παρέχουμε προς τους πελάτες, είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε και εσωτερικά εμείς. Επιπλέον εδώ να πούμε ότι σε όλη την διαδικασία προμηθειών, εξοπλισμού, δηλαδή υπολογιστών κτλ. Λαμβάνουμε υπόψη μας αυτά τα οποία αγοράζουμε να έχουν τα καλύτερα δυνατά περιβαλλοντικά χαρακτηριστικά, έτσι ώστε να μπορούμε και εμείς να χρησιμοποιούμε και να βοηθάμε με τον τρόπο μας στο ελάχιστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο παράδειγμα από αυτού, δηλαδή αφορά την απόκτηση εξοπλισμού, σερβερ, υπολογιστών κλπ. Έχουμε μειώσει στο ελάχιστο την απόκτηση νέων servers, γιατί όλες οι υποδομές μας είναι πλέον σε virtual υποδομή, ακόμα και αυτές που έχουμε εσωτερικά, άρα δεν προμηθευόμαστε νέους servers. Οτιδήποτε καινούργια υποδομή την αναπτύσσουμε στο cloud. Και όσο αφορά τους προσωπικούς υπολογιστές, γιατί πλέον μόνο για αυτό το κομμάτι μιλάμε, χρησιμοποιούμε όπου είναι δυνατόν, ενώ από τεχνικής φύσεως, από τεχνικές δυνατότητες, υπολογιστές των μεγάλων κατασκευαστών με τα καλύτερα περιβαλλοντικά χαρακτηριστικά, και χρησιμοποιούμε επίσης και virtual PC, δηλαδή να μπορούν να έχουν οι χρήστες, να μην πρέπει να έχουν διαφορετικούς υπολογιστές ο καθένας, αλλά να μπορούν να χρησιμοποιούν στις βάρδιες και ούτω καθεξής συγκεκριμένα PC, τα οποία βρίσκονται κάπου στο cloud και απλά ενεργοποιούνται με το που κάνει login ο κάθε χρήστης. Και πώς διασφάλιζετε την ενεργειακή απόδοση και τον έλεγχο της θερμοκρασίας στις λειτουργίες πληροφορικής, όπως τη διαχείριση κέντρων δεδομένων ή η λειτουργία διακομιστών? Σε όλα αυτά παίζει κρίσιμο ρόλο του cloud, και ακριβώς διότι η απόκτηση μεγάλης υπολογιστικής ισχύως και η ευελιξία στο να χρησιμοποιείς μόνο το ποσοστό της υπολογιστικής ισχύως που χρειάζεσαι, άρα σημαίνει ότι δεν παίρνεις παραπάνω εξοπλισμό από αυτόν που χρειάζεσαι και το αυξομειώνεις μέσα στη μονάδα του χρόνου, ακόμα και μέσα στη μέρα, κατά το δοκούν, είναι βασικά χαρακτηριστικά για να βελτιώσεις την ενεργειακή απόδοση σε όλο το κομμάτι αυτού του εξοπλισμού. Και αξίζει εδώ να πούμε ότι γενικότερα όλο το κομμάτι των πράσινων πρακτικών χρησιμοποιούνται, και όχι μόνο και για μας αλλά και για τους πελάτες μας, και εργαλεία μέτρησης της βιωσιμότητας, τα περίφημα ESG reports, τα οποία αξιοποιώντας τεχνολογίες και παραμέτρους όπως δίνουν η Microsoft, η IBM, η Amazon κλπ, μπορούμε να βγάλουμε τέτοιους υπολογισμούς ώστε να βοηθήσουμε και τους πελάτες μας αλλά και εμάς τους ίδιους με τα ESG Sustainability Reports και τα Calculators να βελτιώσουν το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα. Περιγράψτε μας την προσέγγιση της εταιρείας σας όσον αφορά τη διαχείριση αποβλήτων και την ενεργειακή απόδοση, ειδικά προσαρμοσμένης λειτουργίας πληροφορικής. Καταρχήν, εδώ να πούμε ότι όλο το κομμάτι της... Εντάξει, εμείς δεν έχουμε παραγωγή, άρα δεν έχουμε such as τέτοια απόβλητα, αλλά σε όλο το κομμάτι της ανακύκλωση μπαταριών, ανακύκλωση εξαρτημάτων υπολογιστών, ανακύκλωση χαρτιού κτλ. Ακολουθούμε 100% αυτό το κομμάτι του διαχωρισμού της ανακύκλωσης, έτσι ώστε να δίνουμε και ένα κίνητρο και στους εργαζόμενους να κάνουν και οι ίδιοι, πέρα από το εταιρικό κομμάτι, να συνεισφέρουν για να βοηθούν σε αυτό το κομμάτι της ανακύκλωσης όσο γίνει περισσότερο. Πώς μεταφέρει η εταιρεία σας τη δέσμευσή της για περιβαλλοντική ευθύνη στον τομέα της πληροφορικής μέσω προσπαθειών marketing συμπεριλαμβανομένων πάντα διαφημίσεων, μηνυμάτων πάνω στο web, και αν υπάρχουν και κάποια παραδείγματα που θα θέλατε να δώσετε? Να πούμε το εξής. Κατά τα τελευταία χρόνια, δηλαδή τα τελευταία 4-5 χρόνια, έχουμε ελαχιστοποιήσει, αν όχι μηδενίσει, την παραγωγή υλικού μη ψηφιακού. Άρα, έτυπο υλικό, διαφημιστικό υλικό κλπ. Το έχουμε κρατήσει στο απόλυτο minimum, που σημαίνει όλο το marketing που κάνουμε στην πραγματικότητα είναι ψηφιακό. Είναι δηλαδή μέσα από τα κανάλια, τα μέσα LinkedIn, websites και ούτω καθεξής, και όλες αυτές οι καμπάνιες γίνονται ηλεκτρονικά. Άρα έχουμε φύγει πλέον, έχουμε αλλάξει τον τρόπο
προώθησης και μάρκετινγκ των υπηρεσιών μας και έχουμε πάει καθαρά σε ένα ψηφιακό μάρκετινγκ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το υποστηρίζουν και οι βασικοί μας συνεργάτες, οι πολυεθνικές βασικοί μας συνεργάτες που έχουμε. Η εταιρεία σας στηρίζει συγκεκριμένες πιστοποιήσεις ή πρότυπα που σχετίζονται με βιώσιμες και πράσινες μεθόδους παραγωγής και τι άλλες πιστοποιήσεις μη σχετικές με το περιβάλλον διαθέτει η εταιρεία αυτή τη στιγμή? Έχουμε ISO 9001, 27001, 27701 και 22301. Όλα αυτά είναι ISO που έχουν να κάνουν με την ποιότητα παραγωγής και πρόθεσης υπηρεσιών, με την βιωσιμότητα, με την ταυτότητα, με την ασφάλεια και με το business continuity, δηλαδή με τη διατήρηση παροχής λειτουργίας και υπηρεσιών. Όλα αυτά για να γίνουν χρειάζονται ένα πολύ σφιχτό πλαίσιο παρακολούθησης, το οποίο εν πολλοίς, επειδή υπάρχει μέσα και όλο αυτό το κομμάτι της αυτοματοποίησης διαδικασίας, βοηθάει στη συνολικότερη προσέγγιση του κομματιού αυτού. Υπήρξαν αξιοσημείωτες προκλήσεις που αντιμετώπισε η εταιρεία σας κατά την εφαρμογή πράσινων και βιώσιμων πρακτικών, ειδικά σε δραστηριότητες πληροφορικής? Οι δύο είναι οι βασικές προκλήσεις. Η μία πρόκληση είναι το αυξημένο κόστος, διότι για παράδειγμα το να πας και να αξιοποιήσεις cloud υποδομές δεν είναι κάτι το οποίο είναι φτηνότερο, είναι κάτι το οποίο είναι πιο ευέλικτο, είναι κάτι το οποίο είναι πιο πράσινο, αλλά δεν είναι φτηνότερο. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα θέμα που έχει να κάνει με το κόστος και ένα δεύτερο κομμάτι είναι η συνεχής εκπαίδευση του προσωπικού για την αξιοποίηση και την ενσωμάτωση στην καθημερινότητα τέτοιων πρακτικών. Να το πω απλά, η λογική της απομακρυσμένης εργασίας πριν από μερικά χρόνια ήταν αδιανόητο και για μας και για τους πελάτες μας. Αυτό πλέον, για να εκπαιδευτούν οι πελάτες, ώστε να μην πρέπει να είναι όλος ο κόσμος παρόν κάθε μέρα στις εγκαταστάσεις και να μπορεί να υπάρχει ένα ειδικό μοντέλο εργασίας, δεν ήταν εύκολο. Αυτά λοιπόν τα δύο θέματα, το κόστος και η εκπαίδευση εντός ή εκτός εισαγωγικών της αγοράς και των ανθρώπων, είναι οι βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίσαμε. Τώρα, τα ωφέλη των πράσινων πρακτικών πληροφορικής φαντάζομαι είναι θετικά. Έχει βιώσει η εταιρεία σας υιοθετώντας πράσινες και βιώσιμες πρακτικές και θετικά αποτελέσματα, ιδιαίτερα σε έργα πληροφορικής και τεχνολογικής λύσης? Καταρχήν να πούμε ότι ειδικά το κομμάτι που έχει να κάνει με θέματα εφαρμογές και λύσεις διαχείρισης ενέργειας, παρακολούθησης των μετρήσεων βιωσιμότητας, διαχείρισης εξοπλισμού, είτε ακίνητου εξοπλισμού, είτε κτηρίου, είτε οτιδήποτε. Όλα αυτά είναι μια καινούργια αγορά η οποία έχει ανοίξει και η οποία έχει μεγαλώσει τα τελευταία χρόνια. Διότι, κακά τα ψέματα, μια τέτοια αγορά δεν υπήρχε παλαιότερα. Με την εισαγωγή του Industry 4, που στην πραγματικότητα είναι αυτό ο ψηφιακός μετασχηματισμός της βιομηχανίας, στην πραγματικότητα αναπτύσσεται μια καινούργια αγορά συνδυασμού, σύγκλησης μεταξύ της βιομηχανίας και της πληροφορικής. Αυτό λοιπόν είναι όντως ένα κομμάτι στο οποίο το κομμάτι βιωσιμότητας λαμβάνεται εξαιρετικά σοβαρά. Εκεί λοιπόν πραγματικά εταιρείες οι οποίες έχουν αυτές τις πρακτικές ενσωματωμένες στην καθημερινότητά τους, όντως έχουν ένα πλεονέκτημα απέναντι στον πελάτη σε σχέση με κάποιες άλλες οι οποίες δεν. Και βεβαίως μην ξεχνάμε ότι οι εταιρείες στις οποίες συνεργαζόμαστε, προμηθευτές, στις οποίες είμαστε προμηθευτές μας, υποχρεώνουν, επειδή θέλουν όλο το πλαίσιο προμηθευτών τους και συνεργατών τους να είναι μέσα σε αυτό το κομμάτι της βιωσιμότητας, να παρακολουθείς τα αντίστοιχα trends και τις αντίστοιχες εξελίξεις. Άρα και αυτό μας υποχρεώνει ή μας βοηθάει, αν το θέλετε, προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα στην ουσία η εταιρεία σας συνεργάστηκε με άλλες ομάδες ή εταιρείες για την επίτευξη στόχων βιωσιμότητας και πράσινων πολιτικών αυτή τη στιγμή? Βεβαίως, είναι σαφές αυτό και με κάποιες εταιρείες συμβούλους που έχουν εξειδικευμένα εργαλεία για αυτό το κομμάτι και με μεγάλους πολυεθνικούς που επίσης έχουν εξειδικευμένα εργαλεία για αυτό το κομμάτι, διότι όπως σας είπα, εμείς παρέχουμε υπηρεσίες αξιοποιώντας τεχνολογία.
Άρα δεν θα μπορούσαμε παρά να χρησιμοποιήσουμε state of the art τεχνολογίες της Microsoft, της IBM, της Amazon, της Google, για να μπορέσουμε να δώσουμε τέτοιες λύσεις και να χρησιμοποιήσουμε και οι ίδιοι εσωτερικά αυτές τις λύσεις, διότι κακά τα ψέματα δεν μπορείς να ξέρεις κάτι καλά αν δεν το έχεις χρησιμοποιήσει. Οι εργαζόμενοι πώς συμβάλλουν στη διασφάλιση ότι η εταιρεία ακολουθεί περιβαλλοντικά υπεύθυνες πρακτικές στις δραστηριότητες της ή στην κωδικοποίηση, στην ανάπτυξη λογισμικού ή ακόμα και στη διαχείριση όλων των έργων πληροφορικής που έχετε πάρει για τους πελάτες σας? Το κομμάτι της συμμετοχής των εργαζομένων, είτε μέσα από τον υβριδικό τρόπο εργασίας, είτε γιατί πλέον θα περάσουμε σε ένα καινούριο κτίριο, γιατί είναι μία από τις επενδύσεις τις οποίες κάνουμε, το οποίο είναι πολύ πιο πράσινο και πολύ πιο βελτιστοποιημένο από ενεργειακής απόψεως. Επίσης, το υβριδικό μοντέλο δίνει τη δυνατότητα μη μετακίνησης στους εργαζομένους και επίσης πολλά meetings τα οποία γίνονται ηλεκτρονικά συνεισφέρουν σε αυτό. Άρα πλέον έχει γίνει, πιστεύω, έχει γίνει κτήμα των εργαζομένων αυτός ο τρόπος εργασίας. Από εκεί και πέρα η αποφυγή μετακίνησης των εργαζομένων είναι ξεκάθαρη και η αξιοποίηση των μέσων μαζικής μεταφοράς, δηλαδή να μπορέσεις να χρησιμοποιήσεις τα μέσα μαζικής μεταφοράς γιατί είναι το κτίριο σε τέτοιο σημείο, επίσης έχει και αυτό το κομμάτι. Και για να μην ξεχνάμε βέβαια την επένδυσή μας που κάνουμε σε υβριδικά αυτοκίνητα και με φορτιστές στο καινούριο κτίριο κτλ. Για να μπορέσουμε έτσι να βοηθήσουμε τους εργαζόμενους οι οποίοι έχουν το benefit του αυτοκινήτου, είτε από την εταιρεία είτε ως προσωπικό μεταφορικό μέσο, να αξιοποιούν τους φορτιστές και τις μονάδες φόρτισης τις οποίες υπάρχουν στο καινούριο μας κτίριο. Πώς αξιολογείτε μέχρι τώρα την πρόοδο και τον αντίκτυπο που έχετε όσον αφορά τις πράσινες και βιώσιμες πρακτικές? Κοιτάξτε, θέλουμε δουλειά. Έχει γίνει πραγματικά πολλή δουλειά, αλλά πάντα υπάρχει επιπλέον δουλειά η οποία πρέπει να γίνει. Και κυρίως σε θέματα που έχουν να κάνουν με την αξιοποίηση αυτών των στοιχείων συνολικότερα στην αλυσίδα υπηρεσιών, να το πω καλύτερα, δηλαδή με τον πελάτη, με τον προμηθευτή, με τον παραγωγό και με τον χρήστη, εκεί επίσης πρέπει να γίνει και άλλη δουλειά, υπάρχει και άλλο περιθώριο το οποίο μπορεί να γίνει. Προφανώς όλα αυτά έχουν γίνει πολλά βήματα, αλλά ειδικά η αντιμετώπιση με κάποιο τρόπο και του θέματος του κόστους, με κίνητρα, όπως και η χρήση, η προτίμηση εταιριών που χρησιμοποιούν και αξιοποιούν και ενστερνίζονται τέτοιους τρόπους λειτουργίας, νομίζω ότι θα βοηθήσει και θα επεκτείνει περισσότερο σε αυτό το τομέα τις εταιρείες που θα προτιμήσουν περισσότερο πράσινες πολιτικές. Ωραία. Και κλείνοντας, τι συμβουλές θα δίνετε σε άλλες εταιρείες στο τομέα της πληροφορικής ή και μη, που επιθυμούν να ξεκινήσουν περιβαλλοντικά υπεύθυνες πρακτικές στις τεχνολογικές τους δραστηριότητες? Να πούμε το εξής, η πληροφορική ανέκαθεν ήταν συνυφασμένη με την καινοτομία. Να μην φοβηθούν να αξιοποιήσουν καινοτόμες ιδέες, καινοτόμες λύσεις, καινοτόμες προσεγγίσεις σε θέματα και σε προβλήματα με τα οποία μπορούν να λύσουν ή να ενστερνιστούν για να προχωρήσουν παραπέρα. Θα τους φέρουν και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σε διάφορους τομείς, είτε με μείωση κόστους, είτε με εξοικονόμηση ενέργειας, είτε με αύξηση παραγωγής ή βελτίωση της ποιότητας του παραγωμένου προϊόντος που έχουν. Άρα να μην φοβηθούν να προχωρήσουν σε καινοτόμες λύσεις και προσεγγίσεις, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να τις ποσοτικοποιήσουν ακριβώς. Και το δεύτερο κομμάτι είναι να προσπαθήσουν να δημιουργήσουν εσωτερικά πυρήνες, θύλακες καινοτομίας, εκπαιδεύοντας το προσωπικό τους σε καινούργιες τεχνολογίες, ώστε να μπορούν να έχουν και ως αποτέλεσμα, ως όφελος τις ενέργειες που θα κάνει αυτό το καινούργιο εκπαιδευμένο προσωπικό. Και δεν έχει να κάνει με το αν είναι νέο προσωπικό, έμπειρο προσωπικό ή όχι. Η καινοτομία, όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη, όπως είναι το cloud, όπως είναι όλα αυτά τα οποία ακούμε γύρω μας και βλέπουμε καθημερινά, είναι αυτή η οποία μπορεί να μας δώσει το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ας το
δοκιμάσουν, ας ξεκινήσουν αυτό το ταξίδι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή συνέντευξη και ελπίζουμε να σας δούμε σύντομα στο workshop που θα γίνει στην Αθήνα τους επόμενους μήνες. Εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε και σίγουρα θα τα πούμε στο workshop. Να είστε καλά.